Μπράβο, παιδιά, καλό, καλό. Με τη μία, με τη μία. Έλα, Ιάσονα, πίσω, Ιάσονα. Δεν περίμενε. Τι να περιμένω. Πάλι αλλαγή. Αριστερός ή δεξής είναι ο Δημήτρης. Δώσε και πίσω. Ο Δημήτρης, ο Δημήτρης. Κάτσε. Ιάσονα αυτός που έρχεται, Ιάσονα. Ιάσονα, πρόσεχε τον. Χριστό, άλλαξε με το Μανώλη. Πιες. Μπράβο, Ιάσονα παίξε δεξιά. Δεξιά μείνει. Μπράβο, ρε. Εγώ προβλέπω 20 γκολ. Εσύ θα πεις με θα βάλεις δύο γρήγορα. Τι, μόνο δύο. Στις δύο φάσεις, στις δύο πρώτες. Σήμερα θα δείξω την πραγματική μας αξία που δεν έχει πολύ ζέστη. Θα μπω στον Ιάσονα και μετά αλλάζεις στο Δημήτρη κορυφή όταν δεις ότι κουράζεται λίγο και αυτά. Καλά, μιλήστε εδώ πέρα. Μπράβο! Μανώλη, το ακούσου που λέγας πάνω. Μ' αρέσει, έχουμε πολύ αυτό. Είναι η ιδέα. Εγώ που το βλέπω απ' έξω, βλέπω ότι δεν είναι ούτε καν αυτό πέρα. Μπράβο, εγώ υπερπέμπω. Μπράβο. Πίσω, αριστερά σου. Ήρεμα με την ησυχία σου. Σωστά, πάμε. Κάτσε και φορώ. Φοράει. Τα φοράνε 100. Με τη μία σου λες αυτό έτσι. Καλό, μπράβο! Κοίτα ρε. Μπράβο Δημήτρη, μπράβο. Τάκλει στην μπάλα, Γιατί έτσι. Μπράβο. Θες κι άλλο. Τέσσερα. Για να είναι άλλη συγκίνηση, να σε τρέφουμε. Πάρ' το σουτ. Κάτω. Έλα. Κολόμπαλα. Ωραίο, καλό. Μπράβο παιδιά. Έλα. Μπράβο, Γιάννη.
στον δρόσο λίγο, δεν κάνει τόσο ζέστη όσο είναι μέρες. Και μπορούμε να τρέξουμε, έτσι. Τρέξει και 2 φορές στη ζωή του, δεν φαίνεται να μπορεί. Τρέξει και 2 φορές στη ζωή του. Καλό Δημήτρη, καλό είναι. Κάτσε και ένα τέτοιο σούτ για να κάνει μια κλάκη μπάλα και να πάει μέσα. Πάνω, πάνω. Ρε μαλάκα. Πάνω και εγώ βοηθάω. Μπράβο! Καλό, καλό! Μάνα ήρεμα, μόνος. Σουτ, σουτ. Μπες μόνος σου, μπες μόνος σου. Σάμπρος. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Ωραία πάσα. Έλα Μπίλη, εσένα θέλουμε. Μπράβο, Μίτσα. Μπράβο, μπράβο. Να το. Πάνω στην πάλι. Μπράβο. Άρε, κατέβα. Καλή είναι Μανώλη, μπράβο. Αριστερά, δεξιά, μέσα κανένα. Προσέχει. Έρχεται. Πάρ' το σουτ. Πάρ' το σουτ. Δώσε. Είσαι. Δεν είναι και πολλά. Κοντά. Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Μπράβο ρε. Όχι ρε μαλάκα. Πίσω. Μπράβο ρε. Δώστε τώρα. Λάμπρος. Μπράβο. Μπράβο ρε. Καλό Δημήτρη, καλό. Thank you.